mariachi, el jarabe ya toca. Vengan todos contentos a ver a una china y un charro que bailan. Esta fiesta no deben perder. Un mariachi, el jarabe ya toca. Vengan todos contentos a ver a una china y un charro que bailan. Esta fiesta no deben perder. Hay que ver con qué gracia se baila. En Jalisco, en el sur, en el norte, el jarabe ya tiene su fama. Αϊτέ, Αλιμπάμπα, σε παρακαλώ σταμάτα να σκουπίζεις και έλα εδώ γιατί έχω κάβλες. Δον Χουάνο, τι μου είπες? Είμαι μια απλή παραδουλεύτρια. Αλήθεια μου λες, είσαι σίγουρη? Έλα μωρή εδώ που σου λέω. Έλα τώρα που δεν μας βλέπουν. Τι κάνεις εκεί βρε στα χλέπ? Και τι θα πεις Άντα Μαρία? Τι κάνεις εκεί βρε τεράιδα ρε βρωμερέ? Όχ, μας πιάσανε. Πάω να φύγω εγώ, την κάνω. Μαρία, και αυτό τι κούνασαν όλες. Δεν κάναμε τίποτα. Απλώς είχε φύγει το κουμπί στο παντελόνι. Μira, ξέρεις ότι μόνο εσένα θέλω. Όχι, δεν σε θέλω, είσαι μια μουσουλμάνα. Φύγε από εδώ, φύγε. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Α, ο τυφλός μάγειρας. Πω, τι βλέπουν τα ματάκια μου. Τι βλέπω εκεί, Αϊσέ, έχει μεγαλώσει η κοιλιά σου? Πάχινες πάλι μωρή χοντρέλο. Εγώ πάχινα. Τι βλέπω εκεί, Αϊσέ, πάχινες? Χουάν, όχι, τι λες? Εγώ να παχύνω, κουβαλάω στο φλάχνα μου το παιδί σου. Ποιο? Πώς τολμάς να τα λες αυτά τα πράγματα? Είναι έτσι. Μην ξεφεύγουμε παιδιά, σας παρακαλώ πολύ. Κάτσε τώρα. 1, 2, 3. Δηλαδή εννοείς ότι έβαλα αυτό εδώ που είναι ανάμεσα στα πόδια μου σε αυτό που είναι ανάμεσα στα δικά σου? Τον Χουάνο, δεν θυμάσαι, εκείνο το βράδυ. Ποιο απ' όλα μωρή? Βρε σάτυρε, το χιλιοστόγνο. Λες αυτό στην κουζίνα ή αυτό μέσα στην τουλάπα? Όχι, λέω αυτό μέσα στο τουλάπι. Ας μην ξεφεύγουμε. Δηλαδή είσαι σίγουρη ότι είσαι έγκυος? Μα ναι Τον Χουάνο, η απόδειξη είναι η κοιλιά μου. Την είπες και μόνος. Την είδα την κοιλιά σου μωρή, πώς είσαι έτσι? Πέτα. Ναι, την είδα την κοιλιά και εγώ. Τι μιλάς εσύ παλιά αδερφή? Είσαι γκέι? Τι να το σε καιρό γιατί το όμως είσαι να κανονικός άντρας? Είμαι γκέι. Σε αγαπώ τον Δον Ζουάνο. Και το παιδί ποιανού είναι? Και θα κλειδονομήσεις να ανοίξει την περιουσία που μόλις χθες το βράδυ κληρονόμησε. Δικό μου είναι, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αλμοφανές ότι είναι δικό μου. Ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψουμε την αλήθεια. Ναι, την αλήθεια. Εμείς οι δύο είμαστε λεσβίες και έχουμε παραγγείλει σπέρμα από το ίντερνετ. Τι κάνετε βρε παλιοπουτάνες? Νομίζω ότι ξέρετε να παίρνετε και στο ίντερνετ. Τι μαλώνετε? Μπορούμε να μεγαλώσουμε το παιδί όλοι μαζί. Πέρα και οικογένεια. Ωραία παιδιά, ας κάνουμε ένα τρίο. Πού πας εσύ βρε τυφλέ? Μπράβο σας παιδιά, ήσασταν υπέροχοι.